Τι μας ήρθε, τι μας ήρθε. Για πάμε να δούμε. Το συγκεκριμένο προϊόν το έχουμε πάρει από εδώ, θα δείτε, από Le Premium Box. Αυτή η εταιρεία ασχολείται με custom κατασκευές για simulation, racing simulation, τιμόνια, βάσεις, pattern box και όλα τα σχετικά. Όπως βλέπετε έχει πάρα πολύ ωραίο πακετάρισμα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη νέο βίντεο. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, έχετε καιρό να με δείτε. Η συγκεκριμένη εταιρεία, την οποία θα την έχω εδώ πέρα, ασχολείται, και θα το βρείτε βασικά στο Instagram, ασχολείται με διάφορα είδη για υπολογιστές και τα σχετικά που έχουν να κάνουν σχέση όμως με simulation, racing simulation, δηλαδή όπως τιμόνια, button box και κάποια άλλα πραγματάκια. Ο άνθρωπος ο οποίος έχει ασχοληθεί είναι πάρα πολύ σοβαρός, είναι από το εξωτερικό, είναι από Ισπανία. Η Le Premium Box είναι, πιστεύω, μια εταιρεία που έχει πάρα πολύ μεράκι και πάνω στη δημιουργία διαφόρων αντικειμένων και κυρίως custom αντικειμένων. Οπότε, όπως είδατε και πριν στο unboxing, και θα το δούμε τώρα και πιο αναλυτικά, ασχολείται κυρίως με το κομμάτι αυτό που σας εξήγησα. Εντάξει, αυτό τώρα είναι ένα θέμα το οποίο δεν αφορά τους πάντες, αφορά αυτούς οι οποίοι ασχολούνται πάνω σε αυτό το αντικείμενο, το οποίο, όπως θα δείτε τώρα σε λιγάκι. Αυτό που θα κάνουμε είναι, θα κοιτάξουμε να σας το δείξουμε, να κάνουμε την εγκατάσταση πάνω στον υπολογιστή μας και να κάνουμε κάποιες δοκιμές πάνω του, να δούμε ότι όλα είναι ok, όλα λειτουργούν, και από εκεί και πέρα δεν έχουμε κάτι άλλο. Αυτό είναι το σημερινό βίντεο. Απλά ήθελα λίγο να σας δείξω, γιατί μετά δεν θα με δείτε, θα έχουμε μετά λίγο σημεία πιο πολύ παρουσίαση και εγκατάστασης. Επίσης, θα ήθελα, μιας που έχουμε ανεβάσουμε πολύ καιρό βίντεο, γιατί και εγώ συνέχεια ψάχνουμε για διάφορα θέματα και τα σχετικά, αν έχετε κάτι στο μυαλό σας, μια απορία, μια ερώτηση ή ένα προϊόν, να μου πείτε, Κώστα, θέλω να πας να πάρεις αυτό, να το δούμε, να το μελετήσουμε, κάτι το οποίο βέβαια μπορούμε και εμείς να το πάρουμε, να το μελετήσουμε, να το δούμε, ή θέλουμε τη γνώμη σου για αυτό το πράγμα κτλ. Να κοιτάξουμε να το πάρουμε, να προσπαθήσουμε να το ανοίξουμε, να το μελετήσουμε, να το δούμε και να δούμε αν τελικά αξίζει ή δεν αξίζει, και μαζί με εσάς θα λύσουμε κάποιες απορίες πάνω σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, τέλος πάντων, για να μην πολυλογούμε, πάμε κατευθείαν στο προϊόν και πάμε να το κάνουμε κατευθείαν εγκατάσταση. Αυτά από μένα, θα με δείτε προς το τέλος του βίντεο. Λοιπόν, έχουμε βίδες και βάσεις, έχουμε καλώδιο USB και το άλλο θα μπαίνει στο καινούργιο μας το button box. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Λοιπόν, πολύ ωραία. Για να δούμε, αυτό εδώ θα το ανοίξουμε. Λοιπόν, και για να βγάλουμε τη συσκευασία μας, για να δούμε αυτό το οποίο περιμέναμε εδώ και καιρό και θέλαμε να σας το παρουσιάσουμε για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε την διαδικασία με το button box. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε. Wow, αληθινό real carbon, εγκεκριμένο, τρομερό, έτοιμο με τις βάσεις του, με το σωλήνα του αέρα του, τρομερό. Οπότε, όπως θα δείτε, έχουμε ρυθμίσεις για φώτα, για υλοκαθαριστήρες, για τις οθόνες, για το box, για να ρυθμίζουμε τους καθρέφτες, σε περίπτωση πυρκαγιάς, start stop, και από εδώ δίνουμε να πάρει το ρεύμα. Τρομερό. Όπως βλέπετε είναι φανταστικό και η κατασκευή του και όλα. Είναι τρομερό. Είναι τέλειο.
Όπως λοιπόν θα δείτε αγαπημένοι μου φίλοι, ήρθαμε πάνω στο simulation. Έχουμε φτιάξει ήδη μια μεταλλική βάση από πιο μπροστά, οπότε εμείς τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε το συγκεκριμένο αντικείμενο και θα το βιδώσουμε εδώ πάνω. Λοιπόν, πάμε μία να το βιδώσουμε με βάση τις βίδες, τις οποίες όπως σας έχω δείξει είναι εδώ πίσω. Όπως θα δείτε έχει γίνει η εγκατάσταση από πίσω, το έχουμε περάσει, έχουμε πάνω το racebox. Λοιπόν, αυτό όπως βλέπετε είναι ένα setup το οποίο έχω κάνει το Porsche 992 Cup R. Είναι η καινούργια σειρά με το καινούργιο το button box. Όπως θα δείτε έχει carbon η επιφάνεια, το οποίο είναι κανονική. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάμε να σας κάνω και μια μικρή περιήγηση για να το δείτε. Δείτε το και σε αυτό το σημείο, δείτε τι όμορφο που είναι. Έχω και ένα Steam Deck από κάτω για γρήγορες πληροφορίες. Γενικά έχω πάρα πολλά κομμάτια carbon. Έχω το shifter, έχω το τιμόνι, έχω το button box. Λοιπόν, οπότε στο σύνολο οδηγικά είμαστε κάπου εδώ. Λοιπόν, πάμε να το δοκιμάσουμε σε έναν αγώνα, να δούμε ότι όλα λειτουργούν σωστά. Στο συγκεκριμένο βίντεο σας δείχνω πώς ξεκινάει το button box, το καινούριο μας εξάρτημα, το πλήρως απαραίτητο για να ξεκινήσει και να διαμορφωθεί το αυτοκίνητο και ο αγώνας. Όπως βλέπετε έχει μπει σε πράσινη λειτουργία γιατί είναι στο pit stop, μόλις ξεκινήσει ο αγώνας. Αυτή τη στιγμή θα μπει μετά σε λευκό που έρχεται σε κανονικό, έχει τρομερή απόκριση. Ανάλογα με τις συνθήκες του αγώνα μπαίνει και σε διάφορες λειτουργίες. Ο αγώνας έχει ξεκινήσει, Porsche Cup. Το τιμόνι είναι από F1 Sim Games, ενώ το button box είναι από Le Premium Box, θα το βρείτε στο Instagram. Τρομερή ακρίβεια το τιμόνι, πολύ γρήγορα downshift. Το button box πάρα πολύ λειτουργικό, με το που πατάς το οτιδήποτε αμέσως ενεργοποιούνται ό,τι λειτουργία έχει θέση. Σε αυτό το συγκεκριμένο βίντεο έχουμε ολοκληρώσει την αποστολή μας το να φτιάξουμε ένα Porsche 992 GT3R 2024 με ό,τι πιο καινούργιο υπάρχει και όλα custom φυσικά. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου, δείτε τη συνέχεια και ελπίζω να σας άρεσε. Αυτό είναι το button box μας, το έχουμε εγκαταστήσει, είναι έτοιμο για χρήση. Οτιδήποτε χρειαστείτε και θέλετε να παραγγείλετε ένα παρόμοιο button box, μπαίνετε στην σελίδα την οποία σας έχω εδώ πέρα και μπορείτε να κάνετε και εσείς τη δικιά σας παραγγελία. Οπότε αυτά από μένα, να είστε καλά και θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο.